Nouveau Testament interlinéaire grec-français, écoute et apprenez le grec du Nouveau Testament, Apocalypse de Jean, chapitre 11. Verset 1. Και εδόθη μη κάλαμος όμοιος ράβδο, λέγον έγειρε και μετρήσον τον ναόν του Θεού και το θυσιαστήριον και τους προσκυνούντας εν αυτό. Και εδόθη μη κάλαμος όμοιος ράβδο, λέγον έγειρε και μετρήσον τον ναόν του Θεού και το θυσιαστήριον και τους προσκυνούντας εν αυτό. Verset 2. Και την αυλήν την εξωθέν του ναού εκβαλέ εξωθέν και μη αυτήν μετρήσεις, ότι εδόθη της έθνεσιν και την πόλην την Αγίαν πατήσουσιν μήνας 400 και 2. Και την αυλήν την εξωθέν του ναού εκβαλέ εξωθέν και μη αυτήν μετρήσεις, ότι εδόθη της έθνεσιν και την πόλην την Αγίαν πατήσουσιν μήνας 400 και 2. Verset 3. Και δώσω της δύσιν μάρτυσιμου και προφητεύσουσιν ημέρας 1260 περιβεβλημένοι σάκους. Και δώσω της δύσιν μάρτυσιμου και προφητεύσουσιν ημέρας 1260 περιβεβλημένοι σάκους. 4. Ούτι ήσιν εδιο ελέε και εδιο λίχνιε ενώπιον του Κυρίου της γης εστώτες. Ούτι ήσιν εδιο ελέε και εδιο λίχνιε ενώπιον του Κυρίου της γης εστώτες. Verset 5. Και ητής αυτούς θέλει αδικήσε πυρ εκπορεύεται εκ του στόματος αυτών και κατεστεί τους εχθρούς αυτών και ητής θελήσει αυτούς αδικήσε ούτως δι αυτών αποκτανθήνε. Και ητής αυτούς θέλει αδικήσε πυρ εκπορεύεται εκ του στόματος αυτών και κατεστεί τους εχθρούς αυτών και ητής θελήσει αυτούς αδικήσε ούτως δι αυτών αποκτανθήνε. Verset 6. Ούτι έχουσιν την εξουσίαν κλείσε των ουρανών, ή να μη ιετός βρέχει τας ημέρας της προφητείας αυτών, και εξουσίαν έχουσιν επί των υδάτων, στρέφειν αυτά εις αίμα, και πατάξε την γην εν πάση πληγή, οσάκης εάν θελήσωσιν. Ούτι έχουσιν την εξουσίαν κλείσε των ουρανών, ή να μη ιετός βρέχει τας ημέρας της προφητείας αυτών, και εξουσίαν έχουσιν επί των υδάτων στρέφειν αυτά εις αίμα, και πατάξε την γην εν πάση πληγή, οσάκης εάν θελήσωσιν. Verset 7. Και όταν τελέσωσιν την μαρτυρίαν αυτών, το θηρίον το αναβαίνον εκ της αβύσσου, ποιήσει μετ' αυτών πολέμων, και νικήσει αυτούς και αποκτενεί αυτούς. Και όταν τελέσωσιν την μαρτυρίαν αυτών, το θηρίον το αναβαίνον εκ της αβύσσου, ποιήσει μετ' αυτών πολέμων, και νικήσει αυτούς και αποκτενεί αυτούς. Verset 8. Και το πτώμα αυτών επί της πλατείας της πόλεως της μεγάλης, ή της καλείται πνευματικός Σοδόμα και Αιγύπτος, όπου και ο Κύριος αυτόν εσταυρώθη.
και το πτώμα αυτών επί της πλατείας της πόλεως της μεγάλης ή της καλείται πνευματικός Σόδομα και Αιγυπτός, όπου και ο Κύριος αυτόν εσταυρώθη. Verset 9. Και βλέπουσιν εκ των λαών και φυλών και γλωσσών και εθνών το πτώμα αυτών, ημέρας 3:30, και τα πτώματα αυτών ουκ αφιούσιν τεθύνε εις μνήμα. Και βλέπουσιν εκ των λαών και φυλών και γλωσσών και εθνών το πτώμα αυτών, ημέρας 3:30, και τα πτώματα αυτών ουκ αφιούσιν τεθύνε εις μνήμα. Verset 10. Και οι κατοικούντες επί της γης χαιρούσιν επ' αυτής και εφραίνονται και δώρα πέμψουσιν αλληλείς, ότι ούτι οι δύο προφήτε εβασάνισαν τους κατοικούντας επί της γης. Και οι κατοικούντες επί της γης χαιρούσιν επ' αυτής και εφραίνονται και δώρα πέμψουσιν αλληλείς, ότι ούτι οι δύο προφήτε εβασάνισαν τους κατοικούντας επί της γης. Verset 11. Και μετά τας 3 ημέρας και ημίση, πνεύμα ζωής εκ του Θεού εισήλθεν εν αυτής, και έστησαν επί τους πόδας αυτών, και φόβος μέγας επέπεσεν επί τους θεωρούντας αυτούς. Και μετά τας 3 ημέρας και ημίση, πνεύμα ζωής εκ του Θεού εισήλθεν εν αυτής, και έστησαν επί τους πόδας αυτών, και φόβος μέγας επέπεσεν επί τους θεωρούντας αυτούς. Verset 12. Και ήκουσαν φωνής μεγάλης εκ του ουρανού λέγουσης αυτής, ανάβατε όδε, και ανέβησαν εις τον ουρανόν εν τη νεφέλη, και εθεώρησαν αυτούς οι εχθροί αυτών. Και ήκουσαν φωνής μεγάλης εκ του ουρανού λέγουσης αυτής, ανάβατε όδε, και ανέβησαν εις τον ουρανόν εν την νεφέλη, και εθεώρησαν αυτούς οι εχθροί αυτών. Verset 3. Και εν εκείνη τη ώρα εγένετο σεισμός μέγας, και το δεκατόν της πόλεως έπεσεν, και απεκτάνθησαν εν το σεισμό ονόματα ανθρώπων 1,007, και οι λύποι εμφοβοί εγένοντο, και εδωκάν δόξαν το Θεό του ουρανού. Και εν εκείνη τη ώρα εγένετο σεισμός μέγας, και το δεκατόν της πόλεως έπεσεν και απεκτάνθησαν εν το σεισμό ονόματα ανθρώπων 1,007, και οι λύποι εμφοβοί εγένοντο, και εδωκάν δόξαν το Θεό του ουρανού. Verset 14. Η ουέ η Δευτέρα απήλθεν, ιδού η ουέ η Τρίτη έρχεται ταχύ. Η ουέ η Δευτέρα απήλθεν, ιδού η ουέ η Τρίτη έρχεται ταχύ. Verset 15. Και ο έβδομος άγγελος εσάλπισεν, και εγένοντο φωνέ μεγαλέ εν το ουρανό λέγοντες, εγένετο η βασιλεία του κόσμου του Κυρίου ημών και του Χριστού αυτού, και βασιλεύσει εις τους αιώνας των αιώνων. Και ο έβδομος άγγελος εσάλπισεν, και εγένοντο φωνέ μεγαλέ εν το ουρανό λέγοντες, εγένετο η βασιλεία του κόσμου του Κυρίου ημών και του Χριστού αυτού, και βασιλεύσει εις τους αιώνας των αιώνων. Verset 6. Και οι 24 πρεσβύτεροι, οι ενώπιον του Θεού καθήμενοι επί τους θρόνους αυτών,
έπεσαν επίτα πρόσωπα αυτών και προσεκίνησαν το Θεό. Και οι 24 πρεσβύτεροι, οι ενώπιον του Θεού καθήμενοι επί τους τρόνους αυτών, έπεσαν επί τα πρόσωπα αυτών και προσεκίνησαν το Θεό. Verset 17. Λέγοντες, ευχαριστούμεν σοι, Κύριε ο Θεός, ο Παντοκρατόρ, ο ον και ο ειν, ότι υλιφάς την δύναμην σου την μεγάλην και ευασίλευσας. Λέγοντες, ευχαριστούμεν σοι, Κύριε ο Θεός, ο Παντοκρατόρ, ο ον και ο ειν, ότι υλιφάς την δύναμην σου την μεγάλην και ευασίλευσας. Verset 18. Και τα έθνη οργίστησαν και ήλθεν η οργή σου και ο καιρός των νεκρών κριθήνε και δούνε των μισθών της δούλης σου, της προφήτες και της Αγίης και της φοβουμένης το όνομα σου, τους μικρούς και τους μεγάλους και διαφτύρε τους διαφτύροντας την γην. Και τα έθνη οργίστησαν και ήλθεν η οργή σου και ο καιρός των νεκρών κριθήνε και δούνε των μισθών της δούλης σου, της προφήτες και της Αγίης και της φοβουμένης το όνομα σου, τους μικρούς και τους μεγάλους και διαφτύρε τους διαφτύροντας την γην. Verset 19. Και εινήγει ο ναός του Θεού, ο εν το ουρανό, και όφθη η κυβωτός της διαθήκης αυτού, εν το ναό αυτού, και εγένοντο αστραπέ, και φωνέ, και βροντέ, και σεισμός, και χάλαζα μεγάλη. Και εινήγει ο ναός του Θεού ο εν το ουρανό και όφθη η κυβωτός της διαθήκης αυτού εν το ναό αυτού και εγένοντο αστραπέ και φωνέ και βροντέ και σεισμός και χάλαζα μεγάλη.